Μάθημα 1. Επιλογές ταξιδιού. Σκεφτόμουν πως θα φτάσουμε στον προορισμό μας. Να οδηγήσουμε ή να πάρουμε τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Αυτή είναι μια καλή ερώτηση. Νομίζω ότι η οδήγηση θα μας έδινε μεγαλύτερη ευελιξία. Συμφωνώ. Με ένα αυτοκίνητο, μπορούμε να σταματήσουμε όπου θέλουμε. Ακριβώς. Μπορούμε να εξερευνήσουμε κρυμμένους θησαυρούς και τοπικά αξιοθέατα στην πορεία. Οι δημόσιες συγκοινωνίες μπορεί να είναι βολικές αλλά συχνά περιοριστικές. Ναι. Και μερικές φορές, χρειάζεται περισσότερος χρόνος από τον αναμενόμενο. Θυμάσαι το τελευταίο μας ταξίδι, όταν χάσαμε το λεωφορείο. Πώς θα μπορούσα να ξεχάσω, περιμέναμε αιώνες. Ήταν μια πραγματική περιπέτεια. Σίγουρα ήταν. Αλλά προτιμώ να έχω τον έλεγχο του προγραμματός μας. Αυτό είναι πολύ καλό σημείο. Επιπλέον, μπορούμε να παίξουμε τη δική μας μουσική. Ναι. Μια λίστα αναπαραγωγής για ταξίδι με αυτοκίνητο θα βελτίωνε την εμπειρία. Και μπορούμε να μοιραζόμαστε σνακ χωρίς να ανησυχούμε για την ακαταστασία. Αυτό είναι ένα μπόνους. Τα σνακ κάνουν κάθε ταξίδι καλύτερο. Να φτιάξουμε μια λίστα με τα απαραίτητα σνακ για το ταξίδι. Απολύτως. Θα πρότεινα φρούτα, ξηρούς καρπούς και ίσως μερικά μπισκότα. Τέλεια. Είναι εύκολα στη συσκευασία και νόστιμα. Τι γίνεται με τα ποτά, δεν πρέπει να τα ξεχνάμε. Ίσως μπορούμε να φέρουμε ένα ψυγείο με νερό και δροσιστικά ποτά. Ακούγεται σαν σχέδιο. Ανυπομονώ για αυτό το ταξίδι. Και εγώ επίσης. Η ελευθερία του ανοιχτού δρόμου είναι συναρπαστική. Πρέπει να εξετάσουμε επιλογές ενοικίασης αυτοκινήτου αν δεν θέλουμε να πάρουμε το αυτοκίνητό μου. Ναι. Θα ήταν συνετό να συγκρίνετε τιμές και διαθεσιμότητα. Ας αφιερώσουμε λίγο χρόνο για να ερευνήσουμε τις καλύτερες προσφορές. Καλή ιδέα. Θα φροντίσουμε για ένα ομαλό ταξίδι. Εδώ είναι για ταξίδια γεμάτα γέλιο και εξερεύνηση. Μάθημα 2. Ταξιδέψτε έξυπνα. Νομίζω ότι θα πρέπει να σκεφτούμε να πάρουμε ελαφριά βαλίτσες για το ταξίδι μας. Αυτή είναι μια σοφή πρόταση. Κάνει τα ταξίδια πολύ πιο εύκολα. Απολύτως. Λιγότερες τσάντες σημαίνουν περισσότερη ελευθερία για εξερεύνηση. Επιπλέον, δεν θα χρειάζεται να ανησυχούμε για υπερβολικές χρεώσεις αποσκευών. Σωστά. Μπορούμε να εξοικονομήσουμε χρήματα για πιο συναρπαστικές εμπειρίες. Μιλώντας για εμπειρίες, πρέπει να είμαστε ανοιχτοί σε νέες περιπέτειες όσο βρισκόμαστε εκεί. Σίγουρα. Οι απροσδόκητες στιγμές συχνά αποδεικνύονται οι πιο αξέχαστες. Θυμάσαι εκείνη τη φορά που δοκιμάσαμε εκείνο το παράξενο πιάτο στο εξωτερικό? Πώς θα μπορούσα να το ξεχάσω, ήταν ταυτόχρονα παράξενο και νόστιμο. Ακριβώς. Χαίρομαι που πήραμε την ευκαιρία. Αυτό ακριβώς είναι το νόημα του ταξιδιού, να αγκαλιάζεις το άγνωστο. Ναι. Και η προσπάθεια επικοινωνίας με τους ντόπιους προσθέτει στη διασκέδαση. Ναι. Ακόμα και αν οι γλωσσικές μας δεξιότητες μπορεί να μην είναι τέλειες. Μπορεί να οδηγήσει σε μερικές αστείες καταστάσεις, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Το γέλιο είναι η καλύτερη παγκόσμια γλώσσα.
Ας θυμηθούμε επίσης να φέρουμε μαζί μας το ταξιδιωτικό μας ημερολόγιο αυτή τη φορά. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Η καταγραφή των εμπειριών μας είναι ανεκτήμητη. Θα θέλουμε να θυμηθούμε αυτές τις περιπέτειες με όμορφες αναμνήσεις. Και μπορούμε να μοιραστούμε τις ιστορίες μας με φίλους και συγγενείς αργότερα. Ακριβώς. Θα ανυπομονούν να ακούσουν τα πάντα για τα ταξίδια μας. Τώρα, ποια απαραίτητα πρέπει να βάλουμε μαζί μας? Προτείνω φορητά σνακ, μια καλή φωτογραφική μηχανή και μερικά άνετα παπούτσια. Εξαιρετικές επιλογές. Θα χρειαστούμε ανθεκτικά παπούτσια για όλο το περπάτημα. Ναι. Ας μην ξεχνάμε και αυτά τα κρίσιμα ταξιδιωτικά έγγραφα. Χωρίς αμφιβολία. Ένα ομαλό ταξίδι ξεκινά με την κατάλληλη προετοιμασία. Για να ταξιδεύετε έξυπνα, ελαφριά βαλίτσα, ανοιχτό μυαλό και αξέχαστες στιγμές. Χαιρετισμούς. Ας ξεκινήσει η επόμενη περιπέτειά μας. Μάθημα 3. Ο σχεδιασμός του παρτί έκπληξη. Να τους πω την ακριβή διεύθυνση για το παρτί έκπληξη. Δεν χρειάζεται. Απλώς δώστε τους το όνομα του χώρου. Αυτό ακούγεται πιο απλό. Διατηρεί άθικτο το στοιχείο της έκπληξης. Ακριβώς. Θέλουμε να είναι μια μεγάλη αποκάλυψη. Τι γίνεται με την ώρα? Να αναφέρουμε μια συγκεκριμένη ώρα. Ναι, αλλά στους δώσουμε νωρίτερα χρόνο για να διασφαλίσουμε ότι όλοι θα φτάσουν στην ώρα τους. Έξυπνη σκέψη. Δεν θέλω να χαλάσει κανείς την έκπληξη. Ούτε εγώ. Είναι σημαντικό να το κρατήσουμε μυστικό. Να υπενθυμίσουμε σε όλους να μην μιλάνε για το πάρτι. Σίγουρα. Μια μικρή υπενθύμηση θα ήταν σοφή. Ίσως μπορώ να στείλω ένα ομαδικό μήνυμα. Αυτό θα λειτουργούσε. Απλώς κράτα το ελαφρύ και διασκεδαστικό. Τι γίνεται με τις διακοσμήσεις? Να πάρω μερικά μπαλόνια. Ναι. Τα μπαλόνια προσθέτουν πάντα μια εορταστική πινελιά. Και ίσως μερικές αρπαντίνες. Είναι πολύχρωμες και χαρούμενες. Τέλεια. Θέλουμε το μέρος να έχει μια ζωντανή ατμόσφαιρα. Να σκεφτούμε και ένα θέμα. Ένα θέμα θα ήταν υπέροχο. Τι έχετε κατά νου? Τι θα λέγατε για ένα ρετρό θέμα? Θα μπορούσε να προσθέσει ένα στοιχείο διασκέδασης. Ναι. Σε όλους αρέσει η λίγη νοσταλγία. Μπορώ ήδη να φανταστώ τις στολές. Αυτό θα ήταν ξεκαρδιστικό. Θα έπρεπε να ενθαρρύνουμε όλους να ντυθούν κομψά. Θα το προσθέσω στην πρόσκληση. Τέλεια. Τώρα πρέπει να αποφασίσουμε για το φαγητό. Η πίτσα είναι πάντα μια απόλαυση που αρέσει στο κοινό. Συμφωνείτε? Ναι. Και ίσως μια τούρτα για τον εορτασμό. Απολύτως. Μια τούρτα με θέμα θα ήταν μια ωραία πινελιά. Θα το αναλάβω εγώ. Ξέρω έναν φανταστικό ζαχαροπλάστη. Τέλεια. Φαίνεται ότι σημειώνουμε μεγάλη πρόοδο. Ναι. Αυτό το παρτί έκπληξη θα σας μείνει αξέχαστο. Ορίστε μια υπέροχη γιορτή γεμάτη διασκέδαση.
Μάθημα 4. Τα θαύματα της Αιγύπτου. Ήταν πραγματικά εντυπωσιακό να βλέπεις τις τεράστιες πυραμίδες. Συμφωνώ απόλυτα. Το να στέκομαι μπροστά τους ήταν σουρεαλιστικό. Η κλίμακα αυτών των δομών ξεπερνά κάθε φαντασία. Ναι. Ένιωθα τόσο μικρός κοιτάζοντάς τους. Ήταν μια αίσθηση ταπεινότητας. Και τα περίτεχνα σκαλίσματα στους τοίχους. Έλεγαν τόσο πλούσιες ιστορίες. Απολύτως. Κάθε σκάλισμα έμοιαζε να ψιθυρίζει μυστικά από το παρελθόν. Με γοήτευσαν ιδιαίτερα τα ιερογλυφικά. Είναι σαν μια οπτική γλώσσα. Πραγματικά ναι. Μακάρι να μπορούσα να καταλάβω τη σημασία τους. Θα έπρεπε να είχαμε προσλάβει έναν οδηγό για να μας εξηγήσει τα πάντα. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Την επόμενη φορά, σίγουρα θα το κάνουμε. Η σφίγγα ήταν επίσης εντυπωσιακή. Η παρουσία της είναι τόσο επιβλητική. Ναι. Έμεινα έκπληκτος με το πόσο καλά έχει διατηρηθεί. Σε κάνει να αναρωτιέσαι για τις αρχαίες τεχνικές που χρησιμοποιούσαν. Πράγματι. Είχαν τόσο απίστευτη γνώση για την εποχή τους. Παρατηρήσατε πως έδιε ο ήλιος πίσω από τις πυραμίδες. Ήταν μαγικό. Τα χρώματα ήταν εκπληκτικά και τόσο ζωντανά. Ένιωθα σαν να ήμουν μέσα σε κάρτ ποστάλ. Ήταν αξέχαστο. Να προγραμματίσουμε ένα άλλο ταξίδι για να εξερευνήσουμε περισσότερο την Αίγυπτο. Νομίζω ότι είναι μια εξαιρετική ιδέα. Υπάρχουν τόσα πολλά ακόμα να δούμε. Ίσως μπορέσουμε να επισκεφτούμε το Λούξορ την επόμενη φορά. Η ναή είναι μαγευτική. Ναι. Και θα μπορούσαμε να κάνουμε μια βόλτα με αερόστατο πάνω από την κοιλάδα. Αυτό θα ήταν ονειρεμένο. Φανταστείτε τη θέα από ψηλά. Το ανυπομονώ ήδη. Ετοιμαστείτε για περισσότερες συναρπαστικές περιπέτειες και ανακαλύψεις. Απολύτως. Τα ταξίδια ανοίγουν το μυαλό και την καρδιά μας. Μάθημα 5. Συμφωνίες συνεργασίας. Ας συζητήσουμε τη συμφωνία συνεργασίας μας. Είναι σημαντικό να διευκρινιστούν τα πάντα. Συμφωνώ. Ποιους όρους πρέπει να συμπεριλάβουμε για να προστατεύσουμε τα συμφέροντά μας? Αρχικά, πρέπει να περιγράψουμε τους ρόλους και τις ευθύνες κάθε εταίρου. Ναι, αυτό θα παρήχε σαφήνεια και θα βοηθούσε στην αποφυγή σύγχυσης αργότερα. Τι θα λέγατε να αποφασίσετε για την κατανομή των κερδών? Αυτό είναι απαραίτητο. Απολύτως. Θα πρέπει να συμφωνήσουμε για το πώς θα κατανεμηθούν τα κέρδη. Ποιο ποσοστό πιστεύετε ότι είναι δίκαιο για τον καθένα μας? Ας εξετάσουμε τις συνεισφορές μας. Αυτό θα βοηθήσει. Σωστό σημείο. Επιπλέον, θα πρέπει να εξετάσουμε τις διαδικασίες λήψης αποφάσεων. Ναι. Πρέπει να καθορίσουμε πώς θα κάνουμε μαζί σημαντικές επιλογές. Θα πρέπει να απαιτούμε ομόφωνη συμφωνία για σημαντικές αποφάσεις. Αυτό θα ήταν σοφό. Διασφαλίζει ότι και οι δύο έχουμε λόγο σε κρίσιμα ζητήματα. Τι γίνεται με την επίλυση διαφορών? Θα έπρεπε να συμπεριλάβουμε ρήτρα διαμεσολάβησης. Πιστεύω ότι είναι καλή ιδέα. Μπορεί να μας βοηθήσει να επιλύσουμε τα προβλήματα φιλικά. Ναι. Είναι καλύτερο να διευθετείς τις διαφωνίες χωρίς να νιώθεις άσχημα.
Και μήπως θα πρέπει να ορίσουμε ένα χρονοδιάγραμμα για την αναθεώρηση της συμφωνίας? Μια ετήσια αξιολόγηση μου φαίνεται λογική. Τέλεια. Αυτό θα μας επιτρέψει να κάνουμε προσαρμογές όπως απαιτείται. Τι γίνεται με τους όρους καταγγελίας? Είναι απαραίτητο να περιγραφούν και αυτοί. Συμφωνώ. Πρέπει να διευκρινίσουμε πώς θα διαλύσουμε την εταιρική σχέση, εάν χρειαστεί. Θα πρέπει να συμπεριλάβουμε τυχόν ρήτρες μη ανταγωνισμού. Αυτό μπορεί να είναι ωφέλιμο, ειδικά αν σκοπεύουμε να εργαστούμε σε παρόμοιους τομείς. Εξαιρετικό σημείο. Θέλουμε να προστατεύσουμε τα επιχειρηματικά μας συμφέροντα. Νομίζω ότι καλύψαμε τους ουσιώδεις όρους. Ναι. Αυτή η συμφωνία θα θέσει μια ισχυρή βάση για τη συνεργασία μας. Είμαι ενθουσιασμένος, για την κοινή μας προσπάθεια. Και εγώ επίσης. Συγχαρητήρια για μια επιτυχημένη συνεργασία. Μάθημα 6. Περιπέτειες στη μόδα. Χρειάζομαι κάτι που να ταιριάζει στο στυλ μου για την εκδήλωση. Μην ανησυχείτε. Θα βρούμε κάτι ιδανικό για εσάς. Ελπίζω. Θέλω να δείχνω κομψή και γεμάτη αυτοπεποίθηση. Απολύτως. Ας ξεκινήσουμε ρίχνοντας μια ματιά σε μερικά πουκάμισα. Ναι. Προτιμώ κάτι απλό αλλά και κομψό. Τι θα λέγατε για εκείνο το μπλε πουκάμισο εκεί πέρα? Θα σας τέριαζε πολύ. Μου αρέσει το χρώμα. Είναι φωτεινό αλλά όχι πολύ έντονο. Ακριβώς. Θα ταιριάξει υπέροχα με τον τόνο της επιδερμίδας σας. Να το δοκιμάσω. Ναι. Ας δούμε πώς σου φαίνεται. Θα επιστρέψω αμέσως. Αφιερώστε χρόνο. Στο μεταξύ, θα εξετάσω τα αξεσουάρ. Ακούγεται καλό. Πιστεύεις ότι πρέπει να προσθέσω και σακάκι? Ένα σακάκι θα απογείωνε την εμφάνιση. Θα ήταν πολύ κομψό. Συμφωνώ. Θέλω να κάνω εντύπωση στην εκδήλωση. Θα το κάνετε. Οι κομψές λεπτομέρειες έχουν μεγάλη σημασία. Να με. Τι γνώμη έχεις για το πουκάμισο? Φαίνεται φανταστικό. Πολύ κομψό και εφαρμόζει τέλεια. Νιώθω ανακούφιση. Τώρα, τι γίνεται με το παντελόνι? Ας ψάξουμε για μερικά που ισορροπούν τον ντύσιμο. Ίσως μερικά σκούρα τζιν. Είναι άνετα και μοντέρνα. Καλή επιλογή. Τα σκούρα τζιν θα διατηρήσουν την εμφάνιση κομψή. Να ελέγξουμε αν τα έχουν στο μέγεθό σας. Ναι. Είναι σημαντικό και για τους δύο μας να νιώθουμε υπέροχα. Τι γίνεται με τα παπούτσια? Θέλω να βεβαιωθώ ότι ταιριάζουν. Τα ωραία μοκασίνια θα συμπλήρωναν υπέροχα τον ντύσιμο. Ας δούμε τι έχουν σε απόθεμα. Ανυπομονώ να δω την τελική σου εμφάνιση. Ούτε εγώ. Νομίζω ότι σήμερα έχουμε σημειώσει μεγάλη πρόοδο. Σας εύχομαι επιτυχημένες αγορές και κομψές εξόδους. Χαιρετισμούς. Ας βρούμε τις τέλειες πινελιές. Μάθημα 7. Υγεία και επιλογές. Κοιτάξτε αυτό το πράσινο αυτοκόλλητο.
Συμβολίζει τα βιολογικά προϊόντα. Τέλεια. Προτιμώ τα βιολογικά όποτε είναι δυνατόν. Ναι. Τα βιολογικά φρούτα και λαχανικά τείνουν να είναι πιο φρέσκα και πιο νόστιμα. Συμφωνώ απόλυτα. Νιώθω καλύτερα γνωρίζοντας ότι κάνω πιο υγιεινές επιλογές. Τι γίνεται με το κρέας? Έχετε συγκεκριμένες προτιμήσεις εκεί? Προτιμώ το κρέας από ζώα που τρέφονται με χόρτο. Είναι πιο θρεπτικό και ηθικό. Καλό σημείο. Τα ζώα που εκτρέφονται με ηθικό τρόπο συμβάλλουν στην καλύτερη ποιότητα. Εκτιμώ επίσης το γεγονός ότι γνωρίζω από πού προέρχεται το κρέας. Η διαφάνεια έχει σημασία. Ενισχύει την εμπιστοσύνη μας στα προϊόντα που αγοράζουμε. Ακριβώς. Γνωρίζοντας την πηγή, νιώθω πιο συνδεδεμένος με το φαγητό μου. Να αναζητήσουμε κάποιον πολιτή που πουλάει βιολογικό κρέας. Ναι. Ας βρούμε έναν πάγκο που προσφέρει επιλογές για ζώα που τρέφονται με χόρτο. Βλέπω ένα εκεί πέρα. Ας το δούμε. Τέλεια. Ελπίζω να έχουν διαθέσιμη μια ποικιλία από κομμάτια. Ναι. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω λίγο βιολογικό κοτόπουλο ή μοσχάρι. Και οι δύο είναι νόστιμες επιλογές. Ίσως θα μπορούσαμε να τις ξύσουμε στα κάρβουνα για δείπνο. Ακούγεται υπέροχο. Ένα μπάρμπεκιου θα ήταν τέλειο για αυτόν τον καιρό. Συμφωνώ. Και μπορούμε να το συνοδεύσουμε με άφθονα φρέσκα λαχανικά. Μια πολύχρωμη σαλάτα θα συμπλήρωνε υπέροχα το γεύμα. Ναι. Πρέπει να συγκεντρώσουμε υλικά για ένα νόστιμο, υγιεινό γεύμα. Εδώ είναι πως να κάνετε συνειδητές επιλογές στην αγορά σήμερα. Χαιρετισμούς. Ας αγκαλιάσουμε μαζί την υγιεινή διατροφή. Ας συνεχιστεί η περιπέτεια αγορών. Μάθημα 8. Προετοιμασία για πεζοπορία. Θα προσθέσω αυτά τα στοιχεία στη λίστα ελέγχου μου για την πεζοπορία. Υπέροχη ιδέα. Είναι σημαντικό να είστε καλά προετοιμασμένοι. Ανυπομονώ πραγματικά για αυτή την πεζοπορία. Το τοπίο υποτίθεται ότι είναι εκπληκτικό. Ναι. Ανυπομονώ να δω την πανοραμική θέα από την κορυφή. Έχετε εξετάσει ποιες διαδρομές πρέπει να ακολουθήσουμε? Το έκανα. Υπάρχουν μερικές επιλογές, αλλά προτείνω αυτή με τους καταράκτες. Καταράκτες, ακούγεται μαγευτικό. Είμαι πεπισμένος σκι. Σίγουρα προσθέτει ένα στοιχείο μαγείας στην περιπέτειά μας. Θα πάρω μαζί μου και επιπλέον σνακ. Η πεζοπορία πάντα με κάνει να πεινάω. Ναι. Χρειαζόμαστε αρκετή ενέργεια για το ταξίδι. Τι νομίζετε ότι πρέπει να φέρουμε? Προτείνω μείγμα τροφών, φρούτα και ίσως μερικά σάντουιτς. Τέλεια. Ακούγεται και υγιεινό και νόστιμο. Θα φροντίσω να πίνουμε και πολλά. Η ενυδάτωση είναι το κλειδί. Ναι. Θα γεμίσω το μπουκάλι μου με νερό πριν φύγουμε. Να ορίσουμε μια ώρα συνάντησης για την ομάδα πεζοπορίας μας. Εξαιρετική ιδέα. Όσο περισσότεροι, τόσο καλύτερα στο μονοπάτι. Ναι. Θα ενημερώσω όλους για τα σχέδια μας. Είμαι ενθουσιασμένος με την παρέα και την περιπέτεια.
Κι εγώ. Θα είναι μια αξέχαστη εμπειρία για όλους μας. Μπορώ απλώς να μας φανταστώ να γελάμε και να απολαμβάνουμε τη φύση. Ακριβώς. Και βγάζοντας πολλές φωτογραφίες για να παθανατήσω αυτές τις στιγμές. Α, ας μην ξεχάσουμε να φέρουμε και μια φωτογραφική μηχανή. Απαραίτητο. Θέλουμε να καταγράψουμε την πεζοπορία μας και το όμορφο τοπίο. Θα βεβαιωθώ ότι είναι πλήρως φορτισμένο και έτοιμο για χρήση. Σας εύχομαι μια επιτυχημένη πεζοπορία γεμάτη διασκέδαση και εξερεύνηση. Χαιρετισμούς. Ας ξεκινήσει η περιπέτεια. Μάθημα 9. Περιπέτειες στο αεροδρόμιο. Ναι, είναι εδώ στη χειραποσκευή μου. Το έλεγξα ξανά πριν φύγω. Αυτό είναι υπέροχο. Πάντα ανησυχώ μήπως ξεχάσω κάτι σημαντικό. Καταλαβαίνω. Υπάρχει μεγάλη ουρά στον γκισέ του check-in. Μοιάζει με μια μικρή γραμμή, αλλά κινείται σταθερά. Ελπίζω να μην χάσουμε την πτήση μας. Θα είμαστε μια χαρά. Φτάσαμε νωρίς, ακριβώς όπως το είχαμε σχεδιάσει. Πάντα προτιμώ να έχω άφθονο χρόνο. Κι εγώ το ίδιο. Μειώνει το άγχος όταν ταξιδεύω. Ετοιμάσατε σνακ για την πτήση. Φυσικά. Έβαλα μαζί μου μερικούς ξηρούς καρπούς και μπάρες γκρανόλα. Τέλεια. Αυτά θα μας κρατήσουν ενεργούς. Τι έφερες? Συμπεριέλαβα μερικές σοκολατένιες λιχουδιές. Λίγη γλυκύτητα είναι απαραίτητη. Αυτό ακούγεται τέλειο για το ταξίδι. Είμαι έτοιμος και για λίγη ψυχαγωγή πτήση. Ναι. Κατέβασα μερικές ταινίες για την πτήση. Καλή σκέψη. Ποιο είδος επιλέξατε? Επέλεξα ένα μείγμα. Μια κωμωδία, μια ταινία δράσης και μια ρομαντική ταινία. Ωραία. Αυτό θα μας κρατήσει απασχολημένους για ώρες. Ακριβώς. Επιπλέον, η πτήση μπορεί να σας φαίνεται πιο σύντομη με καλές ταινίες. Πόσος χρόνος χρειάζεται μέχρι να ξεκινήσει η επιβίβαση? Νομίζω ότι θα ξεκινήσει σε περίπου 30 λεπτά. Τέλεια. Μήπως θα βρούμε σύντομα την πύλη μας? Ναι. Ας βεβαιωθούμε ότι βρισκόμαστε στο σωστό μέρος. Μετά από αυτό, μπορούμε να χαλαρώσουμε με τα σνακ μας. Συμφωνώ. Μια μικρή λιχουδιά πριν την πτήση ακούγεται απολαυστική. Σας περιμένουν ομαλά ταξίδια και συναρπαστικές περιπέτειες. Μάθημα 10. Βασικές αρχές φυσικής κατάστασης. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό να ενσωματώνουμε διατάσεις και σωστή αποθεραπεία. Ναι. Οι στατικές διατάσεις είναι εξαιρετικές γι' αυτό. Βοηθούν στη βελτίωση της ευληγησίας. Απολύτως. Πάντα νιώθω πολύ καλύτερα αφού τα κάνω. Συμφωνώ. Μειώνουν επίσης τον κίνδυνο τραυματισμού. Ποιο είναι το αγαπημένο σου στατικό στρέτσιν? Λατρεύω το καθιστό τέντομα των οπίστιων μυριαίων. Είναι τόσο ωραίο συναίσθημα. Αυτό είναι υπέροχο. Προτιμώ το τέντομα των τετρακέφαλων. Ναι. Το να τραβάς προς τα πίσω τη φτέρνα σου προς τους λουτούς σου είναι πολύ ικανοποιητικό. Το στρέτσιν είναι ένα τόσο κρίσιμο μέρος κάθε προπόνησης. Πράγματι.
Προετοιμάζει το σώμα μας για κίνηση και βοηθά στην ανάρρωση. Έχω ακούσει ότι η προπόνηση δύναμης είναι εξίσου σημαντική. Ναι. Χτίζει μυς και βελτιώνει τη συνολική φυσική κατάσταση. Πιστεύετε ότι πρέπει να προσθέσουμε περισσότερη προπόνηση δύναμης στο πρόγραμμά μας? Πιστεύω πως ναι. Μπορεί να ενισχύσει την αντοχή και το μεταβολισμό μας. Τι είδους ασκήσεις απολαμβάνετε? Μου αρέσουν πολύ οι ασκήσεις με το βάρος του σώματος, όπως οι κάμψεις και τα καθίσματα. Αυτές είναι φανταστικές επιλογές. Μπορούν να γίνουν οπουδήποτε. Ακριβώς. Και δεν απαιτούν κανέναν ειδικό εξοπλισμό. Πρέπει να αμφισβητήσουμε τον εαυτό μας ενσωματώνοντας βάρη. Ακούγεται εξαιρετική ιδέα. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με φως και να προχωρήσουμε. Ναι. Όλα έχουν να κάνουν με τη σταδιακή βελτίωση. Επιπλέον, μπορούμε να παρακινήσουμε ο ένας τον άλλον κατά τη διάρκεια των προπονήσεών μας. Μου αρέσει αυτό. Το να έχεις έναν φίλο για την προπόνηση το κάνει πιο διασκεδαστικό. Συμφωνώ. Να θέσουμε συγκεκριμένους στόχους για την προπόνηση δύναμης. Ναι. Ας στοχεύσουμε στη συνέπεια και στις σταδιακές αυξήσεις βάρους. Τέλεια. Ανυπομονώ να δω την πρόοδό μας μαζί. Εδώ είναι για να γίνετε πιο δυνατοί και υγιείς. Μάθημα 11. Εξερεύνηση νέων χόμπι. Λοιπόν, πρόσφατα ξεκίνησα να ασχολούμαι με τη φωτογραφία. Είναι πραγματικά διασκεδαστικό. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Τι σας ενέπνευσε να ξεκινήσετε? Ήθελα να παθανατήσω όμορφες στιγμές και να τις μοιραστώ με άλλους. Αυτός είναι ένας υπέροχος λόγος. Έχετε κάποιο αγαπημένο θέμα για να φωτογραφίζετε? Μου αρέσει να φωτογραφίζω τη φύση, λουλούδια, δέντρα και τοπία. Η φωτογραφία της φύσης είναι τόσο χαλαρωτική. Σου επιτρέπει να εκτιμήσεις τον κόσμο. Ακριβώς. Επιπλέον, τα χρώματα είναι μαγευτικά, ειδικά την άνοιξη. Έχετε πειραματιστεί με κάποια τεχνική φωτογραφίας? Ναι. Μαθαίνω για τη σύνθεση και το φωτισμό. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Ο καλός φωτισμός μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά. Πραγματικά. Ακόμα προσπαθώ να βρω πώς να προσαρμόσω τις ρυθμίσεις της καμεράς μου. Μπορεί να είναι λίγο δύσκολο στην αρχή, αλλά η εξάσκηση θα σας κάνει να το τελειοποιήσετε. Σύμφωνο. Έχω βγάλει αμέτρητες φωτογραφίες, μερικές είναι καλύτερες από άλλες. Αυτό είναι όλο μέρος της μαθησιακής εμπειρίας. Παρουσιάζετε την εργασία σας κάπου. Έχω ανοίξει ένα λογαριασμό στο Instagram για να μοιράζομαι τις φωτογραφίες μου. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης είναι μια εξαιρετική πλατφόρμα για τους καλλιτέχνες. Ναι. Μου αρέσει να λαμβάνω σχόλια και να επικοινωνώ με άλλους φωτογράφους. Έχετε σκεφτεί να γίνετε μέλος κάποιας φωτογραφικής ομάδας ή λέσχης? Αυτή είναι μια φανταστική πρόταση. Πιστεύω ότι θα μπορούσε να βελτιώσει τις δεξιότητές μου. Θα προσέφερε επίσης ευκαιρίες για δικτύωση και συνεργασία. Θα έπρεπε να κάνω έρευνα για τοπικούς συλλόγους. Ίσως μπορέσω να γίνω μέλος σε έναν σύντομα. Πιστεύω ότι θα ωφεληθείτε πολύ από αυτή την εμπειρία. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Ανυπομονώ να βελτιώσω τις δεξιότητές μου.
Ανυπομονώ να δω τις φωτογραφίες σου. Πρέπει να μου δείξεις τις αγαπημένες σου. Απολύτως. Εδώ είναι η στιγμή να παθανατήσετε όμορφες στιγμές μέσα από τη φωτογραφία. Μάθημα 12. Η δόξα της κοπηλασίας. Γνωρίζατε ότι η κοπηλασία ήταν ένα από τα πιο δημοφιλή αθλήματα στα τέλη του 19ου αιώνα. Δεν το έκανα. Αυτό είναι συναρπαστικό. Τι το έκανε τόσο δημοφιλές? Η κοπηλασία θεωρούνταν η επιτομή του επαγγελματικού αθλητισμού εκείνη την εποχή. Μπορώ να φανταστώ. Πρέπει να απαιτούσε τεράστια δεξιότητα και ομαδική εργασία. Ακριβώς. Το επίπεδο συντονισμού που απαιτείται είναι αρκετά εντυπωσιακό. Υπήρχαν κάποιοι σημαντικοί αγώνες τότε? Ναι. Η Heli Royal Regatta ήταν μία από τις πιο αναγνωρισμένες διοργανώσεις. Το έχω ακούσει κι εγώ αυτό. Ακούγεται σε μια μεγάλη γιορτή της κοπηλασίας. Σίγουρα ήταν. Η ρεγκάτα προσέλκυσε μεγάλα πλήθη και έντονο ανταγωνισμό. Μου αρέσει η ιδέα της κοινότητας να ενώνεται για να υποστηρίξει τις ομάδες της. Ναι. Η κοπηλασία καλλιεργούσε ένα έντονο αίσθημα συντροφικότητας και υπερηφάνειας. Συμμετείχαν πολλά πανεπιστήμια στην κοπηλασία εκείνη την εποχή. Πράγματι. Πανεπιστήμια όπως η Οξφόρδη και το Κέιμπριτζ είχαν σφοδρούς ανταγωνισμούς. Αυτό πρέπει να πρόσθεσε στον ενθουσιασμό. Και ναι. Οι άνθρωποι ήταν παθιασμένοι με τις ομάδες τους, όπως και σήμερα. Η κοπηλασία έχει τόσο πλούσια ιστορία. Είναι εντυπωσιακό το πώς εξελίχθηκε. Ναι. Οι εξελίξεις στο σχεδιασμό και τη τεχνολογία των σκαφών έχουν παίξει μεγάλο ρόλο. Αναρωτιέμαι πόσες από αυτές τις πρώιμες τεχνικές χρησιμοποιούνται ακόμα και σήμερα. Πολλές βασικές τεχνικές παραμένουν, αν και έχουν βελτιωθεί. Θα ήθελες να δοκιμάσεις την κοπηλασία κάποια στιγμή? Ακούγεται εξαιρετική ιδέα. Θα ήταν συναρπαστικό να το ζήσω από πρώτο χέρι. Επιπλέον, θα μπορούσαμε να γίνουμε μέλη σε μια τοπική λέσχη κοπηλασίας για διασκέδαση και γυμναστική. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Φανταστείτε μας να γλιστράμε πάνω στο νερό. Ναι. Θα ήταν ένας φανταστικός τρόπος να συνδεθούμε με τη φύση. Στο πλευρό του αθλήματος της κοπηλασίας και της πλούσιας κληρονομιάς του. Μάθημα 13. Τεχνικά προβλήματα. Φαίνεται ότι η τεχνολογία δεν θέλει να συνεργαστεί σήμερα. Συμφωνώ απόλυτα. Πάντα φαίνεται να ενεργεί όταν το χρειαζόμαστε περισσότερο. Γιατί συμβαίνει αυτό? Είναι σαν να έχει δικό του μυαλό. Ίσως αποφασίσει να διαμαρτυρηθεί για την παραγωγικότητά μας. Αυτό ακούγεται εύλογο. Μακάρι να λειτουργούσε ομαλά έστω και για μια φορά. Ακριβώς. Σαν μια καλολαδωμένη μηχανή, σωστά. Ναι. Αντίθετα, έχουμε κολλήσει με παγωμένες οθόνες και αργές συνδέσεις. Τι ενόχληση. Μπορεί να μας αποσπάσει πολύ την προσοχή όταν προσπαθούμε να συγκεντρωθούμε. Αρχίζω να πιστεύω ότι η τεχνολογία απολαμβάνει να δοκιμάζει την υπομονή μας. Ίσως είναι μέρος της μυστικής του αποστολής. Να δει πόσο καιρό θα αντέξουμε. Χα. Θα ήθελα πολύ να μιλήσω με τους προγραμματιστές σχετικά με αυτό. Και εγώ επίσης. Θα πρότεινα να προσθέσετε ένα κουμπί, συνεργασία.
Αυτό θα ήταν αρκετά χρήσιμο. Θα πρέπει να είναι υποχρεωτικό χαρακτηριστικό. Φανταστείτε να μπορούσαμε να πατήσουμε απλώς ένα κουμπί και όλα να λειτουργούσαν τέλεια. Μπορώ να το φανταστώ τώρα. Θα μας γλίτωνε πολύ χρόνο. Ναι. Αντίθετα, αφιερώνουμε περισσότερο χρόνο στην αντιμετώπιση προβλημάτων παρά στην εργασία. Ποια είναι η λύση που προτείνεται όταν η τεχνολογία αποτυχάνει? Συνήθως, προσπαθώ να επανεκκινήσω τη συσκευή. Φαίνεται να είναι η κλασική λύση. Αχ, το παλιό κόλπο του, κλείσε το και άνοιξε το ξανά. Ακριβώς. Άλλες φορές λειτουργεί και άλλες όχι. Μακάρι η ζωή να είχε ένα κουμπί επαναφοράς όπως τα γκάτζετ μας. Αυτό θα ήταν πραγματικά βολικό. Δυστυχώς, πρέπει να βασιστούμε στις δεξιότητές μας στην επίλυση προβλημάτων. Ναι. Ας πάρουμε μια βαθιά ανάσα και ας προσπαθήσουμε ξανά. Ας ελπίσουμε ότι η τεχνολογία θα αποφασίσει να τα πάει καλά.